Καλησπέρα. Βρισκόμαστε στην οδό Παράσχου 135. Αυτό είναι το βίντεο για το ακίνητο το οποίο εκδηλώσατε ενδιαφέρον προς συνοικίαση. Εδώ γίνονται κάποιες εργασίες συντήρησης του απορροφητήρα. Θα μπει καινούριος για την ακρίβεια. Είναι ανακαινισμένη η κουζίνα. Το μπάνιο επίσης. Και αυτός εδώ είναι ο κύριος χώρος. Κουφώματα αλουμινίου, κάγκελα για έξτρα προστασία, κλιματιστικό καινούριο inverter, και αυτό ήταν. Αν υπάρχουν άλλες απορίες ή ενδεχομένως να θέλετε να το δείτε και από κοντά, παρακαλώ επικοινωνήστε μαζί μου.